Καλημέρα και καλώς ήρθατε για ακόμη μια φορά πίσω στο κανάλι μου ή καλώς ήρθατε αν είστε καινούργοι. Εύχομαι να είστε όλοι καλά όπου και αν βρίσκεστε. Εγώ είμαι ακόμη στο εξοχικό μας στα ορεινά Τρικαλά. Είμαι εδώ στην κουζίνα και έχω ξεκινήσει ήδη την προετοιμασία μου. Και πάντοτε όταν θέλω να ασχοληθώ με το ψυγείο μου ή με τα ντουλάπια μου και τα τρόφιμα και όλα αυτά, προσέχω πρώτα να τα έχω όλα αυτά τα δοχεία που σκέφτομαι, που θεωρώ ότι θα χρησιμοποιήσω και τα τάπερ και όλα αυτά, να τα έχω έτοιμα καθαρά και είτε να στεγνώνουν είτε να έχουν ήδη στεγνώσει, για να είμαι σίγουρη ότι μπορώ να έχω ανά πάσα στιγμή διαθέσιμο κάτι από όλα αυτά αν το χρειαστώ, γιατί δεν θέλω εκείνη τη στιγμή να έχω και να τακτοποιώ το ψυγείο μου, αλλά και να έχω να ετοιμάζω και τα αντίστοιχα δοχεία. Οπότε ξεκινάω με το να τα έχω όλα πλημμένα καθαρά και έπειτα ανάλογα τις ανάγκες μου να χρησιμοποιήσω κάποια από αυτά. Επίσης έχω ξεκινήσει, έχω βράσει ζυμαρικά για μία τονοσαλάτα που θέλω να κάνω. Έχω βράσει ήδη τα ζυμαρικά και τη φακή. Τα ζυμαρικά αυτά είναι τα τρίχρωμα που είναι νομίζω με σπανάκι και καρότο, το πορτοκαλί. Εδώ έχω τους δύο τόνους που θα χρησιμοποιήσω. Αυτός είναι καπνιστός, αυτός είναι σε ελαιόλαδο. Σίγουρα θα βάλω καλαμποκάκι και διάφορα άλλα λαχανικά που θα ψιλοκόψω. Και νομίζω ότι θα ξεκινήσω πρώτα να φτιάχνω την τονοσαλάτα για να την έχουμε έτοιμη στο ψυγείο και θα συνεχίσω με την διαδικασία της καθαριότητας του ψυγείου. Και μιας και είναι πανέτοιμη και η τονοσαλάτα, μακαρονοσαλάτα, θα την αφήσω λίγο στην άκρη. Δεν θα τη βάλω στο ψυγείο γιατί προφανώς τώρα θα τα βγάλω όλα από το ψυγείο. Και θα ξεκινήσω λοιπόν να το καθαρίζω και να το οργανώνω. Και έχουμε ένα ψυγείο κανονικό μεγάλο και ένα μικρότερο που είναι το παλιό μας. Και το έχουμε έτσι σαν εφεδρικό, πιο πολύ για ποτά. Και ο καταψύκτης έχει συνήθως κρέατα ή διάφορα άλλα πράγματα. Ναι, και τώρα είναι γεμάτος κρέατα.
Bye.